Καλημέρα. Πάμε να συνεχίσουμε λοιπόν και το υπόλοιπο βιντεάκι, το β' μέρος για τον Μέγα Θανάσιο και ίσως κάνουμε και τον Μέγα Βασίλειο. Καλημέρα. Λοιπόν, είχαμε μείνει στο Βασιλέα και την Εκκλησία. Αρχικά ποιο ήταν το πρόβλημα? Η ανάμειξη του χριστιανού αυτοκράτορα στα πράγματα της Εκκλησίας, άλλοτε αυτοβούλος, με τη δικιά του θέληση δηλαδή, και άλλοτε με πρόσκληση εκκλησιαστικών ανδρών και δημιουργία μεγάλων προβλημάτων, δηλαδή η ακύρωση συνόδων, οι διωγμοί, οι πιέσεις, οι εξορίες. Αυτό ήταν το πρόβλημα. Η θεολογική θεώρησή του, η διάκριση εκκλησιαστικών ανδρών και βασιλέα, εκκλησιαστικών θεμάτων και αντικειμένων της βασιλείας, βασιλικής φροντίδας. Ο βασιλέας δεν είχε θέση στην κρίση των επισκόπων. Αυτοί θα κρίνουν τις αποφάσεις και αν ο βασιλέας είναι ή όχι ορθόδοξος. Αυτοί θα του συμβουλεύσουν ή θα του βάλουν επιτίμια. Και γάμα, η ρεαλιστική τακτική έναντι του βασιλέα, η παρουσία του βασιλέα στα εκκλησιαστικά πράγματα και τις συνόδους είναι επιθυμητή με τον όρο ότι ο βασιλέας θα δέχεται την κρίση των επισκόπων. Αν όμως ο βασιλέας είναι κακόδοξος και καταπιέζει την εκκλησία, τότε η παρουσία του στη σύνοδο είναι ανεπιθύμητη. Άρα το θέμα της σχέσης εκκλησίας και βασιλέα τίθεται σε προσωπικό επίπεδο. Αν ο βασιλέας είναι ορθόδοξος ή κακόδοξος. Και γενικά, κλείνοντας για τον Μέγα Θανάσιο, ο Θανάσιος υπέστη πολλές διώξεις και εξορίστηκε αρκετές φορές για το ορθόδοξο φρόνημά του. Σήκωσε το βάρος του αγώνα κατά των κακοδοξιών του Αρείου. Το συγγραφικό του έργο είναι τεράστιο, καθώς έγραφε από τα 25 του έως τα 78. Βασίλειος Κεσαρίας, Μέγας Βασίλειος. Κάποια εισαγωγικά, ο Μέγας Βασίλειος δημιούργησε ιστορία, θεμελίωσε την καπαδοκική θεολογία, που ήταν συνέχεια της Νικαϊκής Παύλα Αθανασιακής, που ολοκληρώθηκε από τον Γρηγόριο τον Θεολόγο, τον Γρηγόριο Νήσης. Όταν ο Μέγας Αθανάσιος έδινε τις τελευταίες του αναλαμπές, αναλάμβανε δράση ο Μέγας Βασίλειος στην Κεσάρια. Ο Βασίλειος είχε παντοδαπή μόρφωση και παιδεία και ήταν ασκητικότατος. Πέστη πολλές διώξεις και βάσανα, ενώ η μεριμνά του για τους συνανθρώπους του υπήρξε απαράμιλη. Η εποχή και τα προβλήματά της. Οι αυτοκράτορες Κωνσταντιος, Ιουλιανός και ο Άλης, από το 337 έως το 378, κορύφωσαν τους διωγμούς και το δράμα των Ορθοδόξων. Ο Μέγας Αθανάσιος αποδόμησε τον Αριανισμό, ο οποίος πλέον δεν είχε έγκλη, αλλά ήταν εξασφαλισμένος πολιτικά. Ο Ευνόμιος όμως έδωσε νέα επιχειρήματα στον Αριανισμό, τα οποία έπρεπε να εκθεμελιώσει ο Βασίλειος. Η δόμηση της αλήθειας. Ο Βασίλειος πήγε και ασκήτευσε στον Ήρη ποταμό, ενώ έστελνε επιστολές για να βοηθήσει με τα προβλήματα του κόσμου και νοθωτούσε ανθρώπους. Εκεί έγραψε τα πρώτα του έργα, που γενικά είναι οικοδομητικά, δηλαδή τα ηθικά, συμβουλευτικά για νέους και καθοδηγητικά κανονιστικά για τους μοναχούς. Τώρα με ποια μέσα θα δούμε ότι είναι η αλήθεια της Εκκλησίας. Ο άριστα μορφωμένος Βασίλειος είχε την απάντηση. Η θύραθεν παιδεία είναι χρησιμότητα, ένα εργαλείο, ένα καλούπι. Η αλήθεια του Θεού είναι σταθερή, δεν έχει τη δική της γλώσσα, αλλά όσο πιο καλλιεργημένος είναι κάποιος και πιο καλλιεργημένη είναι η γλώσσα, τόσο μεγαλύτερος ο κύκλος των πιστών που δέχεται μέσω αυτής τη Θεία Αλήθεια. Η θεολογία του κάλους. Η θύραθεν σοφία είναι ως ένα βαθμό χρήσιμη. Για ένα δέντρο χρήσιμο είναι να φέρει καρπό, αλλά δίνουν και λίγη ομορφιά τα φύλλα του. Έτσι και η ψυχή έχει πρώτα για καρπό την αλήθεια, αλλά είναι ωραίο να φοράει και την κοσμική σοφία σαν φύλλα. Η δόμηση του μοναχικού βίου, τροφοδοσία των μοναχών. Ο 4ος αιώνας γνώρισε τεράστια άνθηση του μοναχισμού. Όμως δεν υπήρχαν κανόνες για τον μοναχισμό. Ο Βασίλειος έγραψε λοιπόν όρους και κανόνες.
Ο άνθρωπος ως κοινωνικό ζώο πρέπει να ζει κοινοβιακά σε μονή μοναστήριων που ονομάζεται αδελφότης. Πρέπει να υπάρχει ο προεστός της αδελφότητας με πνευματική ευθύνη για τους μοναχούς, οι οποίοι οφείλουν να τον υπακούουν. Χρειάζεται ισορροπία ανάμεσα στην προσευχή, την εργασία και τη μελέτη. Η αγάπη είναι το ασφαλές κίνητρο και το θεμέλιο για την απελευθέρωση του ανθρώπου από την εμπειρία του διαβόλου. Η απελευθέρωση αυτή εκφράζεται στην καθαρή προσευχή, το αναμετεόριστο νου. Συνίσταται συνδυασμός του κοινοβιακού και του αναχωρητικού βίου. Οι αναχωρητές να ασκούνται σε μικρή απόσταση από την κοινοβιακή μονή. Ο Βασίλειος δίδασκε μητροπαθή ασκητικό βίο και ισορροπία θεωρίας πράξης. Από τον 4ο αιώνα τα ασκητικά διαδόθηκαν ευρύτερα. Η συμβολή τώρα στην ανάπτυξη του λειτουργικού βίου εμπλούτησε τις ήδη υπάρχουσες ακολουθίες, έγραψε ευχές και τη γνωστή Θεία Λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου. Οργάνωσε ακόμη και τις ψαλμοδίες των ακολουθιών. Έπειτα ο Βασίλειος εκκινά ως ομοουσιανός. Ο Βασίλειος ήταν απόλυτα νικαϊκός και νικαϊκός σημαίνει κείμενο στην Σύνοδο της Νίκαιας και ομολογούσε το ομοούσιον του Ιού. Κατανοούσε την προσπάθεια της Εκκλησίας να δημιουργήσει γέφυρα επανόδου των ομοουσιανών στην Ορθοδοξία, κάτι που κατακυρώθηκε το 362 στην Σύνοδο της Αλεξάνδρειας, όπως είπαμε από τον Μέγα Αθανάσιο. Εκεί λοιπόν ο Μέγας Αθανάσιος επέτρεψε τη χρήση του όρου φύσιος και ως ισοδυνάμου προς το ομοούσιος. Η παρουσία του Βασιλείου μεταξύ ομοουσιανών εντάσσεται στην προσπάθειά του να τους προσελκύσει. Λοιπόν, τα ονόματα χαρακτηρισμοί του Θεού επινοούνται από τον άνθρωπο. Πάμε να δούμε σχετικά με αυτό. Ο Ευνόμιος νόμιζε ότι η λέξη αγέννητον για τον Πατέρα και γεννητον για τον Υιό παριστάνουν την ουσία του Πατρός και του Υιού. Άρα έχουν διαφορετική ουσία. Τα ονόματα, έλεγε ο Ευνόμιος, δεν επινοήθηκαν από τους ανθρώπους, αλλά τα έδωσε ο Θεός. Ο Βασίλειος απέδειξε ότι τα ονόματα τα επινόησε ο άνθρωπος για τον Θεό του. Ακόμη τα ονόματα αγέννητον και γεννητών δεν ήσαν τα μόνα για τον Πατέρα και τον Υιό. Υπάρχουν και άλλα όπως άναρχος, αγαθός, φιλάνθρωπος, αγέννητος κτλ. Αν ίσχυε η θεωρία του ευνομίου, τότε κάθε όνομα θα δηλώνει τη θεωρητική ουσία, πράγμα αδύνατο. Τα ονόματα λοιπόν δηλώνουν τις ιδιότητες και όχι την ουσία του Θεού. Δηλαδή, πιο συγκεκριμένα, τα ονόματα δεν αφορούν την ουσία του Θεού. Γιατί σε όλη την παράδοση της Εκκλησίας η Θεία Ουσία, η φύση μένει άγνωστη και απρόσιτη και αποτελεί ματαιότητα και ύβρια η αναζήτησή της. Τα ονόματα είναι μόνο δηλωτικά ή σημαντικά, δηλαδή σημαίνουν, σήμανση δηλαδή, των ιδιωτήτων των διακρινόμενων μεταξύ τους θείων υποστάσεων, των οποίων όμως η ουσία είναι κοινή. Δηλώνουν ακόμη τη σχέση των θείων υποστάσεων και την δράση τους προς τα έξω. Το όνομα Πατήρ, για παράδειγμα, δηλώνει τη σχέση πατρότητας προς τον Υιό. Τα ονόματα δεν δηλώνουν το τι εστί, αλλά το όπως εστί. Δηλαδή, με ποιον τρόπο υπάρχουν ο Πατέρας και ο Υιός. Αν τα ονόματα δήλωναν την ουσία, τότε τα διάφορα ονόματα ανθρώπων όπως Πέτρος, Παύλος θα δήλωναν διαφορετικές ουσίες. Δηλαδή, μία ουσία του Πέτρου και μία του Παύλου. Είναι παράλογο διότι όλοι οι άνθρωποι έχουν ίδια φύση ουσία. Αλλά υπάρχουν διαφορετικά χαρακτηριστικά. Το ίδιο ισχύει για την Αγία Τριάδα. Το όπως εστί σχετίζεται με τις θείες υποστάσεις και ειδικότερα με τις θείες ενέργειες, ενώ το τι εστί προϋποθέτει τη θεία ουσία που μένει άγνωστη και άρρητη. Οι θείες ενέργειες ως πηγή των ονομάτων και της γνώσης του Θεού. Πηγή, όσο γνωρίζουμε για το Θεό, είναι η δράση του. Οι θείες ενέργειες. Η διαφορά των ονομάτων για το Θεό οφείλεται στην ποικιλία των θείων ενεργειών. Τα ονόματα για το Θεό, πέρα από εκείνον που ο ίδιος χρησιμοποίησε, επινοήθηκαν από τον άνθρωπο για να δηλώσει τις ενέργειες του Θεού στο ανθρώπινο πνεύμα και στον κόσμο γενικά. Το γεγονός των θείων ενεργειών στον άνθρωπο είναι καθαρά εμπειρικό. Πρώτα αυτός ενεργεί και ύστερα αυτός επινοεί τα κατάλληλα ονόματα. Εδώ θυμίζει λίγο τη χαρισματική θεολογία. Οι ενέργειες, αυτό δεν το γράφει μέσα. Οι ενέργειες είναι κοινές για τα τρία πρόσωπα της Αγίας Τριάδος.
Τι γνωρίζουμε από το Θεό, διάκριση ουσίας και ενεργειών. Ο Βασίλης είναι αυτός που θεμελίωσε τη διάκριση ουσίας του Θεού και των θείων ενεργειών. Στη διαδικασία της γνώσης του Θεού προηγείται η επίγνωση ως πρωτοβουλία του Αγίου Πνεύματος και η συγκατάθεση του ανθρώπου. Η γνώση της αλήθειας δεν είναι νοητική ενέργεια όπως όλες οι άλλες, αλλά είναι κατάσταση βιωματική που ξεπερνά τα περιορισμένα όρια της αντίληψης του ανθρώπου. Είναι κάτι ακατάληπτο. Ο άνθρωπος κοινωνεί τον Θεό και αναγνωρίζει τη δράση του. Η διάκριση της μίας ουσίας και των τριών υποστάσεων. Πώς υπάρχουν το καθένα από τα τρία πρόσωπα ιδιαιτέρως, ενώ έχουν κοινή φύση. Η Σύνοδος της Νίκαιας 325 δεν ταύτισε τους δύο όρους, ουσία και υπόσταση, αλλά καταδείξε την κακή τους χρήση. Η Σύνοδος δεν αποφάνθηκε για τη σχέση ουσίας και υποστάσεων, αλλά καταδείξε τους ισχυρισμούς των Αριανών ότι ο Υιός είναι εξαιτέρας ουσίας και εξαιτέρας υποστάσεως. Και οι δύο ισχυρισμοί ήταν εσφαλμένοι, εφόσον λέγοντας εξαιτέρας υποστάσεως εννοούσαν και άλλη ουσία. Όπως παλαιότερα ο Άριος έφερε στην επιφάνεια το θέμα της σχέσεως πατέρα και Υιού λέγοντας ότι ο Υιός είναι κτίσμα, έτσι και τώρα ο Ευνόμιος έφερε στην επιφάνεια το θέμα των υποστάσεων λέγοντας ότι οι ιδιότητες των υποστάσεων προσώπων ταυτίζονται με την ουσία. Ο Βασίλειος απέδειξε ότι η ουσία και οι υποστάσεις δεν ταυτίζονται, δεχόμενος διακεκριμένες και ομοούσιες τις θείες υποστάσεις, θεμελίωσε την ιδιαίτερη τους ύπαρξη στις αποκλειστικές ιδιότητες προσώπου τους. Κάθε πρόσωπο της Αγίας Τριάδος αποτελεί ιδιαίτερη υπόσταση, ενώ συγχρόνως και τα τρία έχουν μια κοινή φύση. Το κοινόν και το ίδιον. Πώς πρέπει να νοηθεί συγχρόνως και η ομοουσιότητα και η ιδιαιτερότητα των υποστάσεων. Η ουσία νοείται ως το κοινόν και η υποστάσεις ως το ίδιο, το ιδιάζον, το ιδιαίτερο δηλαδή, ο χαρακτήρας. Μία ουσία τρεις υποστάσεις. Ενώ η ουσία δεν ήταν κοινή, αν η ουσία δεν ήταν κοινή, θα επρόκειτο για πολυθεία. Πολλές ουσίες, πολυθεία. Αν οι ομοούσιες υποστάσεις δεν διακρινόταν, θα επρόκειτο για φιλοσοφική ή ιουδαϊκή μονοθεία. Ένας Θεός, φιλοσοφημένος, χωρίς πρόσωπο και χωρίς δυνατότητα προσωπικής σχέσης με τον άνθρωπο. Η αληθινή πίστη περιλαμβάνει και το κοινόν που δηλώνει με το Θεό της και το ίδιον, που δηλώνεται με το Πατρό της και Υιό της. Το Άγιο Πνεύμα είναι συνδοξαζόμενον. Πάμε να δούμε σχετικά με το Άγιο Πνεύμα. Ο Βασίλειος τόνισε την κοινότητα, ταυτότητα της ουσίας των τριών υποστάσεων και άρα την ομοτιμία και την ισότητά τους, ώστε να αποκλείεται κάθε είδος φυσικής ή χρονικής μεταξύ τους ιεράρχης. Οι ιδιότητες της Αγίας Τριάδος είναι ομότιμες. Δεν είναι, για παράδειγμα, ανώτερη ιδιότητα του Πατέρα και κατώτερη ιδιότητα του Υιού ή του Πνεύματος. Ο Βασίλειος, επειδή προσπαθούσε να προσελκύσει στην Ορθοδοξία τους πνευματομάχους, κατ' οικονομία δήλωνε τη θεότητα και ομοουσιότητα του Αγίου Πνεύματος με άλλους όρους και βιβλικές λέξεις, όχι με τις λέξεις Θεός και ομοούσιος. Και τα τρία πρόσωπα είναι ομότιμα, συνδοξάζονται από κοινού, προσκυνούνται ισότιμα και συναριθμούνται χωρίς κάποιον να υπαριθμείται. Δόξα του Πατρί και το Υιό, συν το Αγίο Πνεύμα αντί για το εν, το Αγίο Πνεύμα. Το Αγίο Πνεύμα είναι φύση αγαθών, όπως είναι φύση αγαθός ο Πατήρ και αγαθός ο Υιός. Η λέξη Θεότης και αγαθότης δηλώνουν την ουσία φύση του Θεού. Το Πνεύμα είναι αίδιον και πηγή και αιτία αυτού είναι ο Πατέρας, από το οποίο εκπορεύεται. Η δεύτερη Οικουμενική Σύνοδος 381 μας δείχνει ότι η τακτική του Μεγάλου Βασιλείου υιοθετήθηκε. Το Άγιο Πνεύμα χαρακτηρίζεται κύριον, συνδοξαζόμενο και συμπροσκυνούμενον όροι που προϋποθέτουν και σημαίνουν το ομοούσιον του Αγίου Πνεύματος. Ο Βασίλειος ξεκίνησε ως ομοουσιανός και ως προς την σχέση ουσίας και υποστάσεως προχώρησε την διάκριση, την οποία δεν είχε συνειδητοποιήσει ο Αθανάσιος. Εδώ θα σταματήσουμε. Αυτά αρχικά για το Μέγα Βασίλειο. Θα υπάρξει ένα επόμενο βίντεο
όπου θα συνεχίσουμε για την ενότητα των εκκλησιών και ποια μέριμνα έλαβε ο Μέγας Βασίλειος και τις προϋποθέσεις της θεολογίας και της θεοπτείας, όπως και τα υπόλοιπα έτσι, που αφοράνε θεολογικά τον βίο του Μεγάλου Βασιλείου. Έχει και αυτός ο Καπαδόκης πατέρας, Καπαδόκης πρέπει να είναι, πατέρας, έχει πολύ ψωμί, οπότε θα υπάρξει και ένα επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ.